συμπληρώνεται φέτος 120 χρόνια. Πρώτον, 120 χρόνια από τις ενάρξεις του ενόπλου μακεδονικού αγώνος. Βέβαια, ο μακεδονικός αγώνας έχει ήδη ξεκινήσει από πολύ νωρίτερα, σχεδόν από το 1871, όταν προσπάθησαν οι Βούλγαροι, δια της διπλωματικής οδού και με τη στήριξη των μεγάλων δυνάμεων, να κερδίσουν κάτι που ποτέ δεν ήταν δικό τους, τη Μακεδονία. Κατόπιν, όταν απέτυχαν δια της διπλωματικής οδού, άρχισαν να εκβιάζουν, να απειλούν, να λαιλατούν, να κυνηγούν, να εκτοπίζουν, να καταστρέφουν, να δολοφονούν όποιον δεν δήλωνε εξαρχικός, όποιον δήλωνε Έλληνας, όποιον συνέχιζε να υπακούει στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, στην περιοχή της Μακεδονίας. Οι Έλληνες, ελληνόφωνοι, σλαβόφωνοι, βλαχόφωνοι, τουρκόφωνοι, όλοι οι Έλληνες, αντιστάθηκαν με όποιο πρόσφορο τρόπο μπορούσαν, θυσιάζοντας τα πάντα για την πίστη και την πατρίδα. Από το 1904 και μετά άρχισε πλέον ο πιο οργανωμένος ένοπλος αγώνας, που έστρεψε τα φτερά των Ελλήνων με περίλαπες νίκες και κατέληξε στους νικηφόρους βαλκανικούς πολέμους. Δεύτερο, συμπληρώνονται φέτος 120 χρόνια από τη ηρωική θυσία του ήρωα του μακεδονικού αγώνα Παύλου Μελά, του αγνού αυτού και άκακου γενναίου παλικαριού που έκλαψε όλη η Ελλάδα, που ύμνησε ο πολιτισμένος κόσμος, που δόξασε το αγαθό της ελευθερίας. 1904-2024, 120 χρόνια και ο μακεδονικός αγώνας συνεχίζεται. Και όλοι είμαστε μάρτυρες του αληθινού νοήματος και της επικαιρότητος τούτης της παράξενης φράσης. Η θύμηση είναι γνώση και η γνώση είναι δύναμη. Και όποιος δεν ξεχνά την ιστορία του, τους προγόνους του, την προοπτική του, αυτός και θα ζήσει ελεύθερος. Για τους λόγους αυτούς, η Ιερά Μητρόπολη Συσσανή και Σιατής της, σε συνεργασία με το Ίδρυμα Εθνικού και Θρησκευτικού Προβληματισμού, προχώρησε στην διοργάνωση της παρούσης ταπεινής εκδηλώσεως για την μητέρα μας, την Ελλάδα μας, τη Μακεδονία μας, την μοναδικά ελληνική Μακεδονία μας, το σπίτι μας και για τους ένδοξους προγόνους μας. Το Ίδρυμα Εθνικού και Θρησκευτικού Προβληματισμού με έδρα Θεσσαλονίκη έχει σπουδαία μέλη και εκλεκτούς καθηγητές και ανθρώπους του πνεύματος στις τάξεις του. Έχει ιδρυθεί με σκοπό την αναζωογόνηση των σταθερών αξιών και των θεάλιστων ιδανικών της φυλής μας, του ελληνοχριστιανικού πολιτισμού, της πραγματικής επιστημοσύνης, της γνήσιας εν Χριστώ ελευθερίας. Σκοπός της εκδήλωσης αυτής είναι η ενημέρωση και η ευαισθητοποίηση του χριστεπωνήμου πληρώματος τοπικής μας εκκλησίας πάνω σε θέματα εκκλησιαστικής και εθνικής ιστορίας με κεντρικό άξονα τον Μακεδονικό Αγώνα και τον Παύλο Μελά. Ελπίζω να πετύχουμε τον στόχο μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Χριστός Ανέστη. Με τον όρο Μακεδονικός Αγώνας εννοούμε τον σκληρό, πολύχρονο και πολυμέτωπο αγώνα του μακεδονικού ελληνισμού εναντίον των Βουλγάρων, οι οποίοι με κάθε τρόπο επεδίωξαν την υλοποίηση της συνθήκης του Αγίου Στεφάνου σε βάρος της Μακεδονίας και της οικουμενικής πολιτικής του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολεως. Πρόκειται για έναν αγώνα που διήρκησε περίπου 40 χρόνια, από το 1870 μέχρι το 1908 και έληξε με την ανακήρυξη του Συντάγματος των Νεοτούρκων. Τα αίτια του μεγάλου αυτού αγώνα ήταν ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος του 1877-1878 που έληξε με τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου και ο Ελληνοτουρκικός πόλεμος του 1897 ο οποίος σκόρπισε τη γενική απογοήτευση αφού απεκάλυψε τη στρατιωτική αδυναμία της Ελλάδος και ενθάρρυνε τους εχθρούς της. Να πούμε δύο λόγια για τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου.
υπογράφηκε στο ομώνυμο προάστιο της Κωνσταντινούπολης 19 Φεβρουαρίου 1878. Με τη συνθήκη αυτή ιδρύεται η Μεγάλη Βουλγαρία από τον Δούναβη μέχρι το Αιγαίο και από τη Μαύρη Θάλασσα μέχρι τον Δρύνο ποταμό και τις λίμνες Πρέσπες και Αχρίδα. Για την Ελλάδα η τυχόν εφαρμογή της συνθήκης σήμαινε την απώλεια της Μακεδονίας και της Θράκης, καθώς και την εγκατάλειψη της Μεγάλης Ιδέας. Η αντίδραση των ευρωπαϊκών δυνάμεων κατά της συνθήκης του Αγίου Στεφάνου οδήγησε στο συνέδριο του Βερολίνου, Ιούλιος 1878, με το οποίο ιδρύθη μικρή αυτόνομη και φόρο υποτελής υπό την επικυριαρχία του Σουλτάνου Βουλγαρία, οριζομένη από τον Δουνάβιο, του Εύμου, του Ευξήνου Πόντου και των συνόρων της Μακεδονίας. Αρχικά οι Βούλγαροι επιχείρησαν να αλώσουν την ελληνική εθνική συνείδηση των Μακεδόνων με μέσα ελληνικά. Όταν όμως είδαν ότι αυτή η τακτική δεν ήταν αποτελεσματική, χρησιμοποίησαν τη βία. Ενδεικτικό αυτής της τάσεως είναι απόσπασμα από την ανοιχτή επιστολή του διπλωματικού υπαλλήλου Ρίζο προς τον ηγεμόνα Φερδινάντου, όπου αναφέρει τα εξής. «Η δια των σχολείων και ελληνικών μέσων βουλγαρική δράσης ουδέν έχει πλέον να κερδίσει. Αν παραταθεί η παρούσα κατάσταση, οι Έλληνες θα κερδίσουν έδρα».